Σήμερα, και εγώ όσο και αν λυπεί το γεγονός, και είναι τραγελαφικό πραγματικά να έχουμε εγκαταστήσει όλα αυτά τα συστήματα και κάποιοι δεν ξέρω, έπαιζαν χαρτιά και δεν σβήσαν να μην τους ενοχλούν, δεν καταλαβαίνω τι συμβαίνει. Το λοιπόν, αλλά τουλάχιστον να μιλήσουμε για την διαφάνεια με την οποία η κυρία Αριστοτέλους μίλησε τώρα. Ούτε καν 24 ώρες μετά ακούσαμε τι έγινε, πώς έγινε και μέτρα θα ληφθούν. Ναι, αλλά ποιος είναι νομικά υπεύθυνος για την κατάσταση που επικρατεί στις φυλακές? Διότι μιλάμε για απόδραση έξω από τα δικαστήρια, υπαριθμών ένα καταζητούμενου από την Ιντερπολ, μιλάμε για αυτοκτονίες, μιλάμε για δηλαδή, πολλά περιστατικά που... πριν 3 χρόνια. Ναι, αλλά ήταν υπουργός ο κ. Ιωνάς. Τα οποία ήταν πολύ σοβαρά. Τότε είχαμε κατάσταση μη ειρήνης και μη ακριβοδίκαιης μεταχείρισης στις φυλακές. Τότε είχαμε την κατάσταση η οποία έχει διορθωθεί. Λοιπόν, δεν ξέρω... Για άλλο λόγο σας φέραμε. Δεν ξέρω αν και διότι είναι η τρίτη φορά που ακούω από το πρωί αυτή την ιστορία. Και θα την ακούτε πολλές φορές. Είναι η τρίτη φορά και σας λέω το ΑΚΕΛ προσπαθεί να βρει αφορμές να ισοφαρίσει. Θέλετε να μιλήσουμε για πολιτικές ευθύνες? Θα πάμε στο Μαρί, το μνημείο. Τώρα θα πηγαίνουμε το μνημείο της έλλειψης πολιτικής ευθύνης. Το παγκόσμιο μνημείο της πολιτικής αθλιότητας και της απόσυσης ευθυνών και το έσχατον καταφύγιον κάθε λοποδίτη είναι το Μαρί. Λοιπόν. Με είπατε λοποδίτη τώρα, κύριε Γεωργίου? Όχι, τώρα, το έσχατον καταφύγιο κάθε λοποδίτη είναι το Μαρί. Αυτή τη στιγμή λέτε λοποδίτη. Δεν μπορώ να σε έχεις αυτή τη στιγμή. Φύγετε, κύριε. Όχι, με άνθρωπο που με λέει λοποδίτη δεν μπορώ να σε έχεις. Ήταν υπερβολική. Ένας μπορείτε να το αποσύρετε. Ένας από τους δύο μας θα μείνει σε αυτό το τραπέζι. Πολιτικού λοποδίτη. Επιμένετε. Επιμένετε, κύριε Γεωργίου. Είναι υπερβολικό. Όταν μιλάμε εγώ είτε ο κύριος Γεωργίου. Και με τον κύριο Γεωργίου ουδέποτε ξανά. Σας το λέω από τώρα και εσάς και δημοσίως. Ουδέποτε ξανά θα βρεθώ οπουδήποτε. Αυτή την ηθική να ταμπελώνουμε ανθρώπους που χρησιμοποιεί το ΑΚΕΛ εδώ και δεκαετίες, θα μάθετε να την εισπράξετε κιόλας. Είτε εγώ είτε αυτός. Δεν αντιπροσωπεύει το χαρακτήρα σας. Αποσύρετε για να συνεχίσουμε ειρηνικά τη συζήτησή μας. Απολογηθείτε, βοηθήστε λίγο και εμάς. Κύριε Σοφοκλέου, το αποσύρω λέγοντας όμως ότι αυτό είναι πολιτική ανηθικότητα. Όχι λέγοντας. Είναι πολιτική ανηθικότητα. Είναι πολιτική ανηθικότητα. Απολογούμε λέγοντας ότι είναι πολιτική ανηθικότητα, όποτε δυσκολεύονται στο δημοκρατικό συναγερμό να καταφεύγουν στο Μαρί. Ούτε ανήθικος ούτε λοποδίτης είμαι. Εμένα με ξέρετε, είμαι ο πιο ήρεμος άνθρωπος της γης. Αυτή τη στιγμή τρέμουν τα χέρια μου. Δεν ανέχομαι αυτού του είδους τις συμπεριφορές. Έχει απολογηθεί ο κύριος Γεωργίου. Από τον λοποδίτης και με λέει ανήθικο. Δεν σας είπα ανήθικος. Είπα ότι είναι πολιτική ανηθικότητα. Όποτε δυσκολεύεστε. Ας απολογηθείτε απλά χωρίς να προσθέσουμε κάτι άλλο, κύριε Γεωργίου. Εγώ είπα την τελευταία μου λέξη. Απολογήστε για τα δύο. Απολογούμε λέγοντας ότι είναι πολιτική ανηθικότητα. Είναι πολύ κρίμα αυτό που συνέβη έτσι. Έγινε αυτό που φοβόμαστε. Αν είναι δυνατόν τώρα, ξεκίνησε αλλιώς αυτή η συζήτηση, πήγε αλλιώς. Πραγματικά λυπούμαστε κι εμείς. Και απολογούμαστε και στους τηλεθεατές. Και αυτό που συμβαίνει δεν περιποιηθεί για κανένα να συμβαίνουν τέτοια περιστατικά, κύριε Γεωργίου. Λυπούμε πολύ. Λυπάστε, αλλά προκαλέσατε. Δεν θα έπρεπε, κύριε Γεωργίου, να απολογηθείτε αποσύροντας το και περιοριζόμενος σε αυτό? Απέσυρα τον λοποδίτης, είπα όμως ότι αποτελεί και είναι όχι χαρακτηρισμός επιπροσωπικού, πολιτική ανηθικότητα. Όποτε υπάρχει δυσκολία να καταφεύγουν στο Μαρί. Το έχει ξανακάνει και ο Σοφοκλέου. Εμείς επιμένουμε στη θέση μας ότι ήσασταν υπερβολικός. Δεν θα προσθέσω τη λέξη απαράδεκτος, ήσασταν υπερβολικός. Εντάξει, δικαίωμα σας. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε έτσι όπως έχει διαμορφωθεί το πράγμα. Δυστυχώς ο κύριος